Αγαπητοί και αγαπητές μου, γεια και χαρά και υγεία σε όλους σας. Ευρωεκλογές στις 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από τότε που αποφασίστηκε να εκλέγονται οι ευρωβουλευτές και όχι να διορίζονται, είναι η μοναδική φορά που οι 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δείχνουν μεγάλο ενδιαφέρον για το τι θα ψηφίσουν οι λαοί τους. Δυστυχώς δεν είναι μονάχα οι πολίτες της Ελλάδος που είναι αθεράπευτα δυσαρεστημένοι και θα εκφράσουν σίγουρα αυτή τη δυσαρέσκειά τους στην κάλπη στις 25 του Μάη. Δεν έχει δημιουργήσει απογοήτευση η πολιτική των Βρυξελών μονάχα στους πολίτες της χώρας μας κάτω από τις πιέσεις αναμφίβολα της κυρίας Μέρκελ. Η πολιτική αυτή της λιτότητας και της στέρησης έχει δημιουργήσει αντιευρωπαϊκό κλίμα και αντιευρωπαϊστές ψηφοφόρους και σε άλλες χώρες, σε άλλες λιγότερο, σε άλλες όμως πολύ, που θα προκαλέσουν σοβαρές αναταράξεις για τα αποτελέσματα στην καρδιά της Ένωσης. Στη Βρετανία δημοσκοπικά διεκδικεί τη δεύτερη θέση, το άγνωστο μέχρι τώρα για τους Άγγλους, το κόμμα της ανεξαρτησίας, που σαν κύριο σύνθημα για τις ευρωεκλογές είναι έξω η Αγγλία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Χωρίς Γαλλία στο ευρώ δημιουργείται τεράστιο πρόβλημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το κόμμα της Μαρί Λεπέν, που δημοσκοπικά διεκδικεί ακόμα και την πρώτη θέση στις ευρωεκλογές με σίγουρα να έχει τη δεύτερη, έχει και αυτό σαν σύνθημα έξω η Γαλλία από το ευρώ. Στην Ιταλία 5 πολιτικά κόμματα που συγκεντρώνουν το 60% των ψηφοφόρων τάσσονται ανυποχώρητα κατά το ευρώ. Πορτογαλία και Ιρλανδία δεν πάνε πίσω από αυτή την αντίληψη. Πόσο λοιπόν μπορεί να κρατηθεί στα πόδια της Ευρωπαϊκή Ένωση της κυρίας Μέρκελ με την απορριπτική άποψη που έχει όλος αυτός ο όγκος των ψηφοφόρων αυτών των κρατών, που σίγουρα θα εκλέξουν ευρωβουλευτές που θα αλλάξουν τελείως τους συσχετισμούς στο Ευρωκοινοβούλιο. Δεν είναι λοιπόν μονάχα η Ελλάδα που απαιτεί με τους ψηφοφόρους της, όχι και φυσικά με τη κυβέρνηση που δείχνει απαράδεκτη υποτέλεια στις Βρυξέλλες και την κυρία Μέρκελ, να αλλάξει πολιτική η Ευρωπαϊκή Ένωση, μαζί και ασφαλώς και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, που λειτουργεί μόνο για τα συμφέροντα της Γερμανίας. Είναι και άλλες χώρες. Και δεν γίνονται μονάχα στην Ελλάδα δημοσκοπήσεις που τα αποτελέσματα ανησυχούν την κυβέρνηση και πιο πολύ τον κύριο Βενιζέλο, ο οποίος με τα διλήμματα και τους εκβιασμούς δείχνει ολοφάνερα τις ανησυχίες του. Γίνονται και σε άλλες χώρες που φανερώνουν τις αντιευρωπαϊκές τάσεις εξαιτίας της πολιτικής λιτότητας που εφαρμόζουν οι Βρυξέλλες. Αυτή την εικόνα δειλά τη φέρνουν στην επιφάνεια και ο έντυπος τύπος με άρθρα από αναγνωρισμένους σχολιαστές, αλλά και ο ηλεκτρονικός που προσπαθεί να μας κάνει γνώστες της τάσης του εκλογικού σώματος των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με τη κυβέρνηση όμως να σιωπά, αποφεύγοντας να σχολιάζει τέτοια γεγονότα που θα μπορούσαν να επηρεάσουν ακόμα περισσότερο το εκλογικό σώμα. Θέλω να βρίσκεται στο σκοτάδι ο ψηφοφόρος της Ελλάδος και να μην γνωρίζει το γεγονός πως κόμματα άλλων ευρωπαϊκών χωρών διατυπώνουν την άποψή τους για επιστροφή στα εθνικά νομίσματά τους. Συμφωνείτε? Καλό σας βράδυ!